Κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί συνάδελφοι, κύριε Δήμαρχε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι. Στο σημείο που βρισκόμαστε σήμερα, στο παλιό Κιτ στο Βαθύ, διέμεναν κατά καιρούς χιλιάδες μετανάστες, σε ιδιαίτερα δύσκολες και απάνθρωπες συνθήκες. Τα σημάδια της καταπάστησης της φύσης, αλλά και της αυτοσχέδιας επέκτασης του Κιτ είναι εμφανή. 20 στρέμματα ήταν η επίσημη δομή και πάνω από 70 στρέμματα η καταπατημένη χώρη. Μια δομή που δεσμεύτηκε ο Πρωθυπουργός προεκλογικά ότι θα κλείσει. Και η προημερών η έναρξη λειτουργίας της νέας κλειστής ελεγχόμενης δομής ΣΑΜΟΥ είναι αυτή που οδηγεί σήμερα στο κλείσιμο της δομής στο Βαθύ και στην παράδοσή του στην τοπική κοινωνία, με χρηματοδότηση όλων των απαραίτητων έργων από την κυβέρνηση. Η κατάσταση στα νησιά έχει πλέον αλλάξει δραστικά και ουσιαστικά. Από την πρώτη στιγμή θέσαμε δύο ξεκάθαρους και μετρήσιμους στόχους. Πρώτον, τον δραστικό περιορισμό των επιπτώσεων της κρίσης στις τοπικές κοινωνίες και δεύτερον, την ουσιαστική μείωση των μεταναστευτικών ροών, καθιστώντας σαφές ότι η χώρα μας δεν θα είναι η πύλη εισόδου για τα κυκλώματα λαθροδιακινητών. Και πλέον τα αποτελέσματα είναι εμφανή, με τις ροές μειωμένες το 2021 κατά 90% σε σχέση με το 2019. Σήμερα έχουμε ανακτήσει τον έλεγχο του μεταναστευτικού, εκπληρώνοντας μας τις δεσμεύσεις μας προς τους πολίτες. Απαντήξαμε με πράξεις στα λόγια όσων προσπάθησαν να διαστρεβλώσουν την πραγματικότητα. Και η Ελλάδα εφαρμόζει με συνέπεια μια αυστηρή αλλά δίκαιη μεταναστευτική πολιτική. Μια πολιτική που επικεντρώνεται σε 6 στρατηγικές επιλογές, όπως αποτύπωσε ο Πρωθυπουργός κατά την πρόσφατη επίσκεψή του στο Υπουργείο Μετανάστευσης και Ασύλου. Πρώτον, στην αποτελεσματική φύλαξη των συνόρων της χώρας μας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με απόλυτο σεβασμό στις επιταγές του διεθνούς δικαίου και των ευρωπαϊκών κανόνων εμπλοκής στη θάλασσα. Δεύτερον, στον ταχύ διαχωρισμό προσφύγων από παράνομα εισελθόντες οικονομικούς μετανάστες, και είναι εντυπωσιακή η αύξηση της παραγωγικότητας της υπηρεσίας ασύλου. Τρίτον, στην ενίσχυση των επιστροφών και των απελάσεων όσων κρίνονται τελεσίδικα ότι δεν δικαιούνται διεθνούς προστασίας. Και πλέον έχουμε ένα θετικό ισοζύγιο. Από τη χώρα μας φεύγουν νόμιμα, είτε με απελάσεις, είτε με εθελοντικές επιστροφές, είτε με μετεγκαταστάσεις, πολύ περισσότεροι από όσους περνάνε τα ελληνικά σύνορα. Τέταρτον, δημιουργώντας ένα νομοθετικό καθεστώς, το οποίο εξορθολογίζει τις δαπάνες και τις παροχές προς αιτούντες άσυλο, ώστε να μην δίνουμε το λάθος μήνυμα. Πέμπτον, στον έλεγχο μη κυβερνητικών οργανώσεων, τη διάρθρωση ενός πλαίσιου λογοδοσίας τόσο των ιδίων όσο των μελών τους. Έκτο στοιχείο αυτής της στρατηγικής είναι οι κλειστές ελεγχόμενες δομές. Δομές μόνιμες ως εγκαταστάσεις, που παρέχουν εκατοντάδες μόνιμες θέσεις εργασίας, που εγγυούνται τη μόνιμη διατήρηση του νησιωτικού ΦΠΑ. Αλλά προσέξτε, όχι δομές μόνιμης παραμονής. Κανείς δεν θα μείνει μόνιμα στην ακριτική Ελλάδα. Είναι δομές πρόσκαιρης παραμονής λίγων μηνών. Και νομίζω τα νούμερα αυτό το αποδεικνύουν. Ενώ στη ΣΑΜΟ την τελευταία πενταετία περάσανε 20.000 αιτούντες άσυλο και η δομή που κατασκευάστηκε έχει 3.000 θέσεις συνολική χωρητικότητα, οι συνολικά διαμένοντες είναι 300 και η τάση είναι να μειωθούν ακόμα περισσότερο. Απαντήσαμε λοιπόν ουσιαστικά στις προσδοκίες των νησιωτών και απαντήσαμε στα αιτήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης όπως αυτά διατυπώθηκαν το Σεπτέμβριο του 2019. Τηρήσαμε τις δεσμεύσεις μας, μηδενίσαμε τις ροές, αποσυμφορήσαμε τα νησιά, ελέγξαμε την πανδημία στο μεταναστευτικό. Θυμίζω ότι έχουμε 0 απώλειες ανθρώπινης ζωής στις δομές των νησιών μας από την αρχή της πανδημίας. Κλείνουμε τις πολλές και παλιές δομές. Και ξεκινώντας από τη ΣΑΜΟ, δημιουργήσαμε τη νέα κλειστή ελεγχόμενη δομή που προσφέρει αφενός τη χαμένη αξιοπρέπεια σε ανθρώπους που ζητούν διεθνή προστασία και έχει ήδη αποσπάσει θετικά σχόλια και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και από τα διεθνή μέσα ενημέρωσης, αλλά αφετέρου προσφέρει ασφάλεια και στους ωφελούμενους πρωταρχικά και στους εργαζόμενους και στην τοπική κοινωνία, μακριά από τον αστικό ιστό όπως είχαμε δεσμευτεί.
Εντός του 2021 θα λειτουργήσουν οι νέες κλειστές ελεγχόμενες δομές σε Λέρο και Κο, ολοκληρώνονται οι εργασίες, και το 2022 σε Λέσβο και σε Χίο, που θα οδηγήσει στο άμεσο κλείσιμο των δομών στο Μαυροβούνι και στη Βιάλ. Απεμπλέκουμε λοιπόν τα νησιά μας από το μεταναστευτικό. Ξεκαθαρίζουμε ότι δεν θα κάνουμε ποτέ ξανά ως χώρα τις ίδιες λανθασμένες επιλογές με το 2015. Τραβάμε μια γραμμή διαχωρισμού από το καταστροφικό παρελθόν, στο οποίο κανείς δεν θέλει να επιστρέψει, αλλά σχεδιάζουμε ένα καλύτερο μέλλον. Παραδίδουμε λοιπόν σήμερα την παλιά δομή στον Δήμο Ανατολική Σάμου με χρηματοδότηση της ελληνικής κυβέρνησης. Και καλώ στο βήμα το Δήμαρχο, κύριο Γεώργιο Στάντζο, τον οποίο ειλικρινά ευχαριστώ για την πολύ καλή μας συνεργασία. Κύριε Δήμαρχε.